Εγώ είμαι πολιτικό πρόσωπο που επειδή το κατεστημένο δεν μου επιτρέπει να επικοινωνήσω με το λαό, έκανα εξ ανάγκης ό,τι έκανα και κάνω ό,τι κάνω και θα κάνω πολλά περισσότερα για να δει ο λαός μια άσπρη μέρα, η φτωχολογιά. Τι είχα υποσχεθεί στη μάνα, είχα υποσχεθεί 40.000 επίδομα μητρότητος, τι είχα υποσχεθεί στον αγρότη, 60.000 αγροτική σύνταξη, ο Ανδρέας Παπανδρέου του δίνει 13.000. Ο Ανδρέας Παπανδρέου μπορεί να πάρει τη μιμή να ζήσει με 13.000 το μήνα? Δεν μου λέτε, απαντήστε μου, ότι θα ο Ανδρέας Παπανδρέου μπορεί να ζήσει με 13.000 το μήνα που ζητάει από τις αγροτικές οικογένειες να ζήσουν με 13.000 το μήνα? Τώρα, άμα αρχίσετε να ρωτάτε αυτά, θα σας ρωτήσουν από πού ζείτε εσείς. Θα σας ρωτήσουν από πού ζείτε εσείς, ναι, πού τα βρίσκετε κτλ. Μα τι ζωή κάνω? Είστε έτοιμος να απαντήσετε εσείς? Στο αμάξι, στην Αντένα με έφεραν αμάξι φίλου από ό,τι είδατε. Τα είδατε τα πράγματα. Ελάτε στο κανάλι, είστε καλεσμένος να δείτε αν έχουμε Μάρια. Βάλετε όλους το ίδιο, λέει. Όλους το ίδιο, μάλιστα. Το καθήκον του δημοσιογράφου που νομίζω ότι στις επόμενες εκλογές ακάθαρτη δημοσιογραφία είναι να λέει για όλους. Τον κύριο Σαμαρά, λόγω χάρη, γιατί τον βάλατε? Πέστε μου, γιατί βάλατε τον κύριο Σαμαρά? Νομίζω ότι στις επόμενες εκλογές θα μπορέσουμε να επανορθώσουμε. Τον κύριο Σαμαρά, γιατί τον βάλατε όταν ίδρυσε το κόμμα? Ούτε κοινοβουλευτική εκπροσώπηση είχε, ούτε τίποτα. Παραιτήθησαν όλοι, μάλιστα ρίξαν μια κυβέρνηση, εφέρθησαν ανήθικα. Επιτρέψτε μου τώρα, μην επεκταθούμε στον κύριο Σαμαρά. Όχι, γιατί τον βάζατε δίπλα στο Μητσοτάκη και στον Παπανδρέου? Θέλω να το ξέρω. Είχε αργύρια. Γιατί δεν βάζατε, κύριε Παναγιώτοπουλε? Λέτε να πληρωθήκαμε. Είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Λέτε να πληρωθήκαμε όλοι. Λέτε τα λεφτά εδώ δεν περνάνε? Θα ζητούσαμε απλώς να μας δώσετε το ρόλεξ, ας πούμε. Θα έλεγα δώστε μας το ρόλεξ να βάζουμε. Λοιπόν, όχι, μην το πάμε εκεί. Νομίζω ότι εδώ δεν ήρθαμε να αμφισβητήσουμε ο ένας την τιμιότητα ή την ηθική του άλλου. Και προκειμένου, μια και είπατε πολλά για τον κύριο Σαμαρά, πρέπει κυρίες και κύριοι να διευκρινίσω, γιατί είναι ζωντανή εκπομπή, ότι δεχθήκαμε τηλεφωνήματα από 2 δικηγόρους, οι οποίοι επώνυμα δήλωσαν, μας έδωσαν και τα στοιχεία τους, ότι είναι οπαδοί του κόμματος της Πολιτικής Άνοιξης και μας διευκρίνησαν, έχω κρατήσει τη σημείωση από το τηλέφωνο, ότι ο Υπουργός των Εξωτερικών εν προκειμένου ήταν αναγκασμένος και εκτελώντας συγκεκριμένη νομική του δέσμευση να προχωρήσει στην καταστροφή μέρους των εγγράφων, διότι ήταν απόλυτα έγγραφα. Γιατί ο Παπακοσταντίνου δεν το έκανε? Αυτά μας διευκρίνησαν. Ναι, αυτοί οι δικηγόροι να ξέρουν ότι ο δημόσιος υπάλληλος ο απλός, όταν διαχειρίζεται και 10.000 του δημοσίου, πρέπει να κρατά τα παραστατικά. 800 εκατομμύρια το χρόνο χωρίς παραστατικά είναι λεφτά τα οποία έπρεπε να δημιουργούν. Θα σας βλέπουν και θα λένε πάλι ότι τον ζηλεύετε και ότι έχετε πληρωθεί. Ξέρουν, ο κύριος Σαμαράς δεν έχει τίποτα να ζηλέψει. Το μεγάλο ερώτημα, ξέρετε ποιο είναι στην Ελλάδα? Ξέρετε ποιο είναι το μεγάλο ερώτημα στην Ελλάδα? Ότι υπάρχουν άνθρωποι, κολεγιόπαιδες που δεν έχουν περπατήσει σε χωματόδρομο και οι οποίοι επειδή υπηρετούν το κατεστημένο είναι αρεστοί. Και υπάρχουν άλλοι που λένε την αλήθεια και είναι από διοπομπαίοι. Δηλαδή οι οποίοι είναι φεδροί, είναι οτιδήποτε. Δεν θα βάζατε ποτέ το παιδί σας στο κολέγιο. Δικαιούμαι να συμπεράνω, δεν είναι έτσι? Ποτέ. Ο κύριος Σαμαράς ξέρει από πείνα, ξέρει από φτώχεια? Πέστε μου από τι ξέρει. Ότι έχετε έχει ποτέ του πεινάσει ο κύριος Σαμαράς? Όχι, είναι ένα ενδεικτικό παράδειγμα που τα μέσα ενημέρωσης πρόβαλαν έναν άνθρωπο ανυπόβαθρο κατά την άποψή του ταπεινή, βαρινόμενο με μειοδοσία στο θέμα του Δεκέμβρη του 1991. Βαρύτατη μειοδοσία, κύριε Παναγιωτόπουλε, πρώτον. Και δεύτερον, διαχειριστέντα 800 εκατομμύρια το χρόνο επί μια τριετία και καταστρέψαν τα κάθε δικαιολογητικό. Αυτό εσείς σαν Παναγιωτόπουλος το ανέχεστε? Ανέχεστε ο Υπουργός των Εξωτερικών σας, άσχετα τι ποιου εκτελεί εντολές? Εγώ και εντολή να μου δώσουνε, Λεβέντη, διαχειρίσου 1 δισεκατομμύριο το χρόνο και κατάστρεφε τα παραστατικά. Τέτοιες εντολές δεν τηρώ εγώ, κύριε Παναγιώτοπουλε. Κύριε Λεβέντη μου, δεν είναι δυνατόν να τα λέτε αυτά χωρίς αντίλογο. Να καλέσουμε εδώ και ένα πολύ ευχαρίστως να δείτε ότι δεν θα έρθει ο κύριος. Να κάνετε έναν Δεν είναι γνωστές ακόμη οι θέσεις της Ένωσης Κεντρών στο λαό. Τα μέσα ενημέρωσης ελέγχονται από Βαρδινογιάννηδες, Στεγοπουλαίους, Κοκαλαίους και όλο αυτό το συναπάντημα. Και οι καημένοι δημοσιογράφοι εκεί για ένα ξεροκόμματο υπηρετούν συμφέροντα σκοτεινά. Και έτσι κάποιος που λέει την αλήθεια είναι κομμένος. Από αυτό πάσχει ο Λεβέντης. Αν ο Λεβέντης επικοινωνήσει με το λαό, η κατάσταση αλλάζει. Όλοι βλέπουν με στενοχώρια τα κανάλια να συνεχίζουν το Μητσοτάκης Παπανδρέου. Θα δυστυχήσει. Πώς θα το σπάσουμε? Αύριο στις ειδήσεις του Αντένα ποιον θα έχετε, κύριε Παναγιωτόπουλε? Απόψε όμως ο Αντένα σε μία από τις πιο υψηλές σε τηλεθέαση εκπομπές. Και με μια εκπομπή θα κερδίσουμε το σύμπαν. Μα έχετε βγει και αλλού και θα ξαναβγείτε πάλι. Και με μια εκπομπή θα ξεσπάσει η επανάσταση, κύριε Παναγιωτόπουλε. Θέλετε κι εσείς να κάνετε κόμμα, να βγάζω όλους τους άλλους 5.000 φορές και να βγάλω εσάς μία και μετά να σου πω, Παναγιωτόπουλε, δεν πήρες πολλούς ψήφους? Και ξέρεις γιατί δεν πήρες? Γιατί είναι καλύτερος ο Σαμαράς, είναι καλύτερος ο Μητσοτάκης, είναι καλύτερος.
Με ίσες ευκαιρίες, κύριε Παναγιωτόπουλε, δέχομαι το αποτέλεσμα. Εδώ δεν είχαν ψηφοδέλτια στη Θεσσαλονίκη, είχαν κλέψει τα ψηφοδέλτια. Κάνανε νοθεία. Κάνανε νοθεία, κύριε Παναγιωτόπουλε. Τα διάβασα κιόλας. Τι μιλάνε ότι έχασα? Να έχανα τίμια. Αν έχανα τίμια, έχει καλώς. Και αν στο κόμμα μας έχει δημιουργηθεί αυτή η κατάσταση, είναι γιατί βλέπουν συνεχώς τα μέσα ενημέρωσης αντί να στρέφονται στην πείνα. Ότι πάνε να δημιουργήσουν ένα θερμοκήπιο, πρόεδρε. Όχι, εάν χάσετε την επαφή σας με τον λαό. Είναι θερμοκήπιο. Και ο λαός χορεύει ζεμπέκι. Η Ελλάδα είναι θερμοκήπιο. Η Ελλάδα είναι θερμοκήπιο. Εγώ κρούω τον κόδωνα της απομόνωσης του Βασίλη Λεβέντη. Εμείς είμαστε η αληθινή Άννη. Κάποτε η ιστορία θα δικαιώσει το Λεβέντη.